Φίλες και φίλοι, θα ξεκινήσουμε και θα ήθελα να δείτε ένα βίντεο με τον κύριο Μαυραγάνη στην Βουλή, που από το 2015 αναφέρεται στο θέμα των ψηφιακών ταυτοτήτων. Ούτως ώστε η οποιαδήποτε στο μέλλον πρόβλεψη για την κάρτα του πολίτη να έχει δύο απαγορεύσεις που κατατείνουν στην εξασφάλιση μη παραβίασης των ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων. Ποια είναι αυτά? Ένα, να μην υπάρχει σύστημα εντοπισμού, δηλαδή η κάρτα να μην είναι RF, Radio Frequency. Ισχύει σε άλλα κράτη και μάλιστα εκπέμπουν στα 10 μέχρι 15 MHz. Θέλω να υπάρξει ρητή πρόβλεψη γι' αυτό. Και δύο, ότι δεν θα υπάρχουν βιολογικά στοιχεία μέσα. Ξέρετε που άγει αυτό? Άγει κατευθείαν στις ασφαλιστικές εταιρείες. Συμφωνούμε. Μάλιστα. Και αυτό έγινε νόμος του κράτους. Έγινε νόμος του κράτους, αγαπητέ κύριε Κανάκα, αγαπητέ Κώστα. Είναι το άρθρο 10, το οποίο πέτυχα, στον νόμο 4325 του 2015. Είναι αυτή εδώ πέρα η διάταξη, αν μπορεί να τη δείξει η κάμερα, που στην τελευταία της σειρά λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Λέει, σε καμία περίπτωση στο σύστημα ταυτοποίησης δεν μπορεί να συμπεριλαμβάνεται σύστημα εντοπισμού θέσης και βιομετρικά στοιχεία. Αυτό είχα ζητήσει και αυτό πέτυχα τότε ολομόναχος απέναντι σε όλους, κάνοντας κάποιους ελιγμούς που εγώ ήξερα καλύτερα. Πάρα πολύ σημαντικό, και το σημαντικότερο βέβαια είναι το ότι είστε από τους πρώτους που το εντοπίσατε το πρόβλημα. Βέβαια, στην πορεία και έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα, δεν είναι τελικά μόνο αυτό το πρόβλημα, κύριε Μαυραγάνη. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε και να μιλήσουμε για τις αλήθειες και τα ψέματα σχετικά με τις νέες ταυτότητες. Είναι οι ταυτότητες τελικά η βόμβα που μπαίνει στον ελληνισμό? Όπως έμαθα εσχάτως και εσείς προερχόσαστε και από έναν χώρο των ραδιοερασιτεχνών, όπως και εγώ προέρχομαι, γνωρίζω πάρα πολύ καλά από άποψη ερασιτεχνισμού, όχι επαγγελματικά όπως ο Γιώργος ο Κραστάνας, αλλά από άποψη ερασιτεχνισμού γνωρίζω πάρα πολύ καλά τα ραδιοκύματα και γνώριζα πολύ καλά ότι θα έπρεπε να δώσω μία μάχη για να δώσω συμβολικά ότι δεν μπορούν να γίνουμε εδώ ένα Big Brother με την σφραγίδα του ελληνικού κράτους το 2015, παρακαλώ αυτό, πριν να έρθουν στη ζωή μας οποιασδήποτε άλλες ψηφιοποιήσεις. Όμως το μέγα πρόβλημα δεν είναι αυτή καθεαυτή η γεωεντοπιστική ιδιότητα που μπορεί να έχει ένα microchip επάνω σε μία ταυτότητα. Και τούτο γιατί, όπως ο Γιώργος ο Καστάνας θα μας εξηγήσει με πολύ μεγαλύτερη φυσικά εμβρήθεια και επιστημοσύνη, αυτά τα microchips δεν έχουν πολύ μεγάλη ισχύ. Έχουν ελάχιστη αντιθέτως ισχύ και όταν μάλιστα στον κόσμο που ζούμε παρεμβάλλονται σώματα ανθρώπων ή παρεμβάλλονται τζάμια ή παρεμβάλλονται τείχη, αυτό φτάνει σε 1, 2, 3 μέτρα maximum. Άρα λοιπόν δεν είναι το γεωεντοπιστικό στοιχείο αυτό που προεξάρχει, αλλά το δεύτερο που είχα ζητήσει τότε, κύριε Κανάκα, και το είχα πετύχει, να μην περιλαμβάνονται βιομετρικά στοιχεία μέσα στην κάρτα τότε του πολίτη, την ψηφιακή κάρτα του πολίτη που το πέτυχα, και σήμερα ταυτότητα, και κυρίως η ενοποίηση όλων αυτών των στοιχείων που σήμερα διαθέτει το κράτος, είτε στο εμβολιαστικό μητρό, είτε στο περιβαλλοντικό μητρό, είτε στο τραπεζικό μητρό, είτε στο φορολογικό μητρό, είτε στο μητρό του ποινικού μητρώου ή της ταυτότητας, να μην ενοποιηθούν όλα μαζί, γιατί αν ενοποιηθούν, λέει κάποιος, ναι, αλλά αν ενοποιηθούν θα με διευκολύνει. Ναι, θα μπορούσε να συμβαίνει αυτό κατά περίπτωση, να πηγαίνω κάπου, να δίνω την εξοδότησή μου ψηφιακά εκείνη τη στιγμή και να χρησιμοποιούνται μόνο για τη δουλειά που θέλω να κάνω. Όχι SAE και όχι πάντα. Γιατί? Όταν ενοποιήσεις τα αρχεία μπορούν να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Και άρα το πρόβλημα στο ένα να δημιουργεί πρόβλημα και στο άλλο. Δηλαδή, αν έχω ένα πρόβλημα στο φορολογικό μου πεδίο, να μου μπλοκάρει το τραπεζικό. Αν έχω ένα πρόβλημα στο εμβολιαστικό, να μπλοκάρει το περιβαλλοντικό. Αν έχω ένα πρόβλημα στο περιβαλλοντικό, να μου μπλοκάρει το αφημί. Αν έχω ένα πρόβλημα στο τραπεζικό, να μου μπλοκάρει το εμβολιαστικό και το υγειονομικό ή το ασφαλιστικό. Αυτά είναι απαράδεκτα. Και μη μου λένε εμένα για τη διευκόλυνση της γραφειοκρατίας, για την οποία έχω δώσει τεράστιες μάχες από το 2016 και 2017, όταν έκανα το νομοθέτημα που μου πέταγαν στα σκουπίδια τότε για το κέντρο επιχειρηματικότητας και τη μείωση της γραφειοκρατίας. Μην μου μιλάνε τώρα
οι όψιμοι αυτοί υπερασπιστές της μείωσης γραφειοκρατίας ότι το κάνουν γιατί η γραφειοκρατία. Και ένα δεύτερο πολύ σημαντικό, που ο Γιώργος βεβαίως τεχνικά θα το εξηγήσει πολύ πιο βαθιά, είναι ότι όταν φέρνω μαζί μου στο δεύτερο σκέλος του microchip, γιατί υπάρχουν στη δική μας ταυτότητα, προορίζονται να υπάρχουν 2 microchip, όπως δεν προβλέπεται να υπάρχουν από τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό. Επαναλαμβάνω, ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός, επειδή μιλάνε για τις υποχρεωτικότητες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτά να τα αφήσουν κατά μέρος. Να τα αφήσουν κατά μέρος αυτά. Να τα πούνε εκεί που δεν διαβάζουν. Εμείς διαβάζουμε. Λοιπόν, ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός από το 2019 λέει ότι υποχρεωτικό είναι μόνο ένα microchip, το οποίο υπάρχει ούτως ή άλλως στο διαβατήριό μας και έχει μόνο τι μέσα. Έχει μόνο το δακτυλικό αποτύπωμα, που ούτως ή άλλως το δίναμε. Αντί να το έχουμε με μελάνι, το έχουμε με μία φωτογραφία και έχει και τη φωτογραφία μας. Αυτό είναι όλο. Τέλος. Τα υπόλοιπα, λέει, μπορεί να τα προσθέσει αν θέλει, αλλά όχι υποχρεωτικά, το κράτος μέλος. Το κράτος μέλος, λοιπόν, έρχεται εδώ πέρα και τα προσθέτει. Και ρωτάω τον οποιοδήποτε μέσο πολίτη, θα πηγαίνατε κάπου εσείς κρατώντας όλους τους φακέλους του ιατρικού σας μητρώου, του εμβολιαστικού σας μητρώου, του ασφαλιστικού σας μητρώου, του φορολογικού σας μητρώου, του τραπεζικού σας μητρώου, των ταυτοτήτων και του ποινικού μητρώου, όλα μαζί με μια αγκαλιά θα τα παίρνατε να πάτε κάπου? Όχι, λέει ο άλλος. Γιατί είναι μόνο το βάρος που κουβαλάω των 10, 15, 20, 30 χαρτιών? Όχι. Είναι ότι φοβάμαι ότι αν αυτά μου τα πάρει κάποιος, θα μάθει την πεμπτουσία της ζωής μου και ενδεχομένως, αν είναι κακόπιστος, να με εκβιάζει. Αν είναι καλόπιστος, να μου τα δώσει πίσω. Αυτό όμως δεν μπορεί να συμβεί με εξακρίβωση, γιατί αν μου τα κλέψει κάποιος στον δρόμο ή μου πέσουν κάτω, θα το αντιληφθώ. Εάν όμως μου τα ρουφήξει κάποιος με μία συσκευή, βρίσκομαι δίπλα και περάσει σε απόσταση 1 μέτρου και μου τα ρουφήξει και μου τα πάρει σε 1 δευτερόλεπτο και εγώ ούτε καν το ξέρω, δεν θα μπορώ να αμυνθώ. Εάν μου τα κλέψει, είναι σε χαρτί, σε hard copy, και μου τα κλέψει μου παραπέσουν, θα το μάθω, θα το δω, θα μου λείψουν. Αυτή την έννοια έχει η υλική μορφή. Ναι, η ψηφιοποίηση είναι υπέρ του πολίτη όταν υπάρχουν δικλείδες ασφάλειας. Όχι όταν γίνεται άκρητα. Δεν μπορώ να κουβαλάω λοιπόν εγώ πάνω σε ένα φορέα ψηφιακό που μπορεί να το ρουφήξει οποιοδήποτε και μην σπεύσουν να πούν υπάρχουν δικλείδες ασφάλειας και είναι κρυπτογραφημένα, γιατί έχουν μπει κάθε χρόνο, διαρριγνύουν και μπαίνουν σε πολύ ισχυρότερα τείχη προστασίας, όπως τη CIA, μυστικών υπηρεσιών, μεγάλων παγκόσμιων οργανισμών κλπ. Όπως θα σας πει ο Γιώργος ο Κραστάνας, ό,τι κλειδώνει στον ψηφιακό κόσμο, ξεκλειδώνει. Άρα, μη μας λένε για ασφάλεια, γιατί πριν από 2 μέρες δημοσιεύθηκε ότι αυτά τα περίφημα ηλεκτρικά αυτοκίνητα που αναγκαία διασυνδέονται στο διαδίκτυο είναι ιδιαιτέρως, λέει, ευάλωτα. Όπως και τα αυτόνομα αυτοκίνητα του μέλλοντος που θα οδηγούνται μόνα τους, ιδιαιτέρως ευάλωτα σε παραβιάσεις hackers. Και μπορεί κάποιος να επέμβει, να το κλείσει, να το παγιδεύσει, να το οδηγήσει κάπου αλλού. Άρα λοιπόν, προφανώς, στον ψηφιακό κόσμο, που μπορεί να μας διευκολύνει και πρέπει να μας διευκολύνει, θα πρέπει να υπάρχουν δικλείδες. Ποια είναι η δικλείδα? Η δικλείδα είναι, κύριοι, εάν τα θέλω όλα μαζί, θα τα έχω σε ένα στικάκι, το οποίο στικάκι θα μπορεί να αναγνώνεται εύκολα σε μία υπηρεσία. Θα υπάρχουν υποδοχείς, θα το βάζεις μέσα και αυτομάτως εκείνη την ώρα θα γίνεται χρήση μόνο ακριβώς εκείνη τη στιγμή. Εάν θέλω λοιπόν να τα έχω μαζί μου, τα παίρνω σε ένα στικάκι το οποίο θα έχει συγκεκριμένες προδιαγραφές που το κράτος θα πει, το πάω στην υπηρεσία, το βάζω φιλίν, κάνω τις δουλειές μου, το έβγαλα, έφυγα, γεια σου. Αυτά τα υπόλοιπα είναι εκ του πονηρού. Ναι, να περάσουμε στον κύριο Κραστάνα. Κύριε Κραστάνα, παρακαλώ,
πείτε μας κι εσείς, σαν τεχνικός, σαν γνώστης πραγματικά του θέματος, παρακαλώ πείτε μας κι εσείς την άποψή σας. Όλοι μας λοιπόν ένα κανόνα έχουμε μέσα στον προγραμματισμό που λέει ότι ό,τι κλειδώνει, ξεκλειδώνει. Αυτός είναι ο κανόνας και άμα βάλουμε απλά τη λογική μας, ένας άνθρωπος γράφει ένα συγκεκριμένο τρόπο με ένα πρωτόκολλο, δηλαδή κάποιες γραμμές κώδικα και πολύ απλά αυτό το πρωτόκολλο που είναι γνωστό σε όλους τους προγραμματιστές, αντίστοιχα βρίσκεται ένας άλλος προγραμματιστής που μπορεί και το ξεκλειδώνει. Απαντάει δηλαδή. Άρα λοιπόν, ό,τι κλειδώνει, ξεκλειδώνει. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τα βασικά λοιπόν είναι αυτά. Από εκεί και πέρα, η συγκεκριμένη ταυτότητα που φέρει το τσιπάκι RFID, και εδώ θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερο βάρος για να μπορέσει ο κόσμος να καταλάβει τι σημαίνει RFID. Radio Frequency ID, ο μοναδικός αριθμός. Είναι ο αριθμός λοιπόν του πολίτη, η κάρτα του πολίτη που λένε δηλαδή, θα υπάρχει ένας μοναδικός αριθμός, όπως ο αριθμός της ταυτότητάς μας, αντίστοιχα θα είναι και ο συγκεκριμένος αριθμός. Ένας και μοναδικός. Ο αριθμός αυτός, μεταγενέστερα, θα ξεκλειδώνει αφημί, άμκα και ό,τι άλλο έχουν βάλει μέσα. Ο οποιοσδήποτε σκανάρει τη συγκεκριμένη κάρτα, ταυτότητα, όπως θέλετε πείτε το, εκείνη και την ώρα έχει άμεση πρόσβαση. Ο οποιοσδήποτε φέρει μηχάνημα που σκανάρει την ταυτότητα, την κάρτα, όπως θέλετε πείτε, το ξαναλέω, έχει άμεση πρόσβαση, αποκτά κλειδί άμεσης πρόσβασης σε όλα τα στοιχεία αυτά. Εδώ είναι το πρόβλημα. Με λίγα λόγια δηλαδή, αποκτούν πρόσβαση χωρίς να ερωτηθεί κανένας πολίτης, χωρίς να ξέρει κανένας πολίτης, στα προσωπικά του στοιχεία. Κύριε Γασμάνα, συνεχίστε παρακαλώ. Θέλω να δώσω μια άλλη πληροφορία για το RFID. Αυτό το RFID τι είναι, εκπέμπει, δεν εκπέμπει, μπορεί να μας εντοπίσει κάποιος, δεν μπορεί. Να σας πω λοιπόν ότι η συγκεκριμένη τεχνολογία πάει 50 χρόνια πίσω. Την είχαν εφεύρει στην Αγγλία, για να μπορούν να εντοπίζουν τα δικά τους αεροπλάνα σε σχέση με τα υπόλοιπα. Εκείνα, ναι βέβαια, είχαν τη δυνατότητα της ενέργειας και εκπέμπαν και έτσι υπήρχε η λήψη από την άλλη πλευρά και γνωρίζαν ότι είναι το συγκεκριμένο αεροπλάνο, όμως η συγκεκριμένη ταυτότητα, η κάρτα δεν έχει, ας πούμε, κάποια μπαταρία επάνω για να μπορέσει να εκπέμπει. Άρα λοιπόν πράγματι δεν υπάρχει περίπτωση σε απόσταση πάνω από ενδεχομένως και 5 εκατοστά 10 να μπορεί κάποιος να μας εντοπίσει. Θα ήθελα να ρωτήσω και στον κύριο Μαυραγάνη και εσάς, όποιος θέλει ας μου απαντήσει, εάν θα μπορούσε να πείσει η κυβέρνηση ότι ψηφιακή ταυτότητα, ψηφιακό νόμισμα, ψηφιακό πορτοφόλι, ψηφιακό πιστοποιητικό υγείας, παύλα εμβολιασμού, δεν είναι αλληλένδετα. Εσείς τι πιστεύετε? Θα μπορούσαν, για παράδειγμα, να ξέρουν και ή να επιβραβεύουν ή να τιμωρούν οι αρχές ασφαλείας, η κυβέρνηση, όποιον θέλετε βάλτε εσείς, τον πολίτη? Κύριε Μαυραγάνη. Είναι δεδομένο ότι αυτά θα συνδεθούν μεταξύ τους. Δεν το κρύβουν, το έχουν πει. Και το έχουν πει διαμέσου αυτού που είπε ο Γιώργος Καστάνας, δηλαδή του ενιαίου μοναδικού αριθμού. Άρα λοιπόν, το μητρό θα είναι 1, το αρχείο θα είναι 1 και ο αριθμός 1. Και όλα θα πέφτουν μέσα στον ίδιο κουβά. Επομένως, αυτό δεν το κρύβουν. Η ερώτηση λοιπόν, στη συνέχεια αυτής του προβληματισμού που θέσατε, είναι η εξής. Η τεχνητή νοημοσύνη διαχείρισης και σταχυολόγηση και διασταύρωσης όλων αυτών των στοιχείων μπορεί να αποτελέσει πρόβλημα? Επ' αυτού, κύριε Κανάκα, θα επικαλεστώ όχι τη δική μου άποψη, την άποψη των 350 μεγαλύτερων, εμπειρότερων και παλαιότερων μηχανικών, λογισμικών και υπολογιστών στον κόσμο. Συνυπέγραψαν όλοι αυτοί
ένα κείμενο το Μάιο του 2023, τώρα. Και δημοσιεύθηκε, το συγκεκριμένο δημοσίευμα είναι λοιπόν από την Wall Street Journal. Άρα λοιπόν δεν είναι καμία ψεκασμένη εφημερίδα και λένε αυτοί οι άνθρωποι, μεταξύ των οποίων ο Sam Altman, ο οποίος είναι ο CEO του ChatGPT, δηλαδή της μηχανής εκείνης τεχνητής νοημοσύνης αναζήτησης μέσα στον ιστότοπο, σε όλους τους ιστότοπους, το διαδίκτυο. Επίσης, ο Jeffrey Hinton, ο πατέρας της τεχνητής νοημοσύνης στον κόσμο και ιδιοκτήτης του Twitter, Elon Musk. Λοιπόν, όλοι αυτοί, 350 τον αριθμό, συνυπέγραψαν ένα κείμενο και λένε προσέξτε, διότι η τεχνητή νοημοσύνη θα επιφέρει μεγαλύτερα πλήγματα ενδεχομένως και είναι περισσότερο κρίσιμη για την ανθρωπότητα από ότι η ίδια η πυρηνική τεχνολογία και ένα πυρηνικό ολοκαύτωμα. Και το εξηγούν. Εξηγούν ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα παραγωνίσει τελικά τον άνθρωπο τον ίδιο και ενδεχομένως να αυτενεργήσει με έναν τρόπο που θα του πούν οι αρχικοί μηχανικοί που το έχουν σχεδιάσει. Γιατί κάποιοι λένε, εμείς οι άνθρωποι είμαστε άδικοι. Ας παραχωρήσουμε τη ζωή μας σε ένα δίκαιο μηχάνημα. Και ερωτώ, το δίκαιο μηχάνημα δεν θα πάρει κάποιες αρχικές εντολές από τον αρχιμηχανικό που θα το κατασκευάσει? Ακριβώς. Αυτό ακριβώς λένε οι 350 εμπειρότεροι στον κόσμο και μεγαλύτεροι τεχνικοί προγραμμάτων μηχανικοί υπολογιστών και λογισμικών. Άρα, το πρόβλημα είναι ότι όταν βάλουμε όλα τα αρχεία σε ένα, μεγιστοποιούμε τον κίνδυνο, καθώς τα φέρνουμε μέσα σε ένα τσίπ, το οποίο το γυρνάμε μαζί όπου κυκλοφορούμε εμείς. Και οποιοσδήποτε μας πλησιάσει με ένα μηχάνημα ελάχιστον ευρώ, που κυκλοφορούν πολλά τέτοια και ρουφάνε ακόμα και δεδομένα από πιστωτικές κάρτες κλπ. Μπορεί να ρουφήξει τα στοιχεία μιας ολόκληρης ζωής. Πριν από 1 χρόνο, μίλαγα τότε μόνος μου για το νέο μεγάλο τηρεσία, ο οποίος θα έχει το προφίλ πληρωμών, όχι μόνο για τις τράπεζες, αλλά το προφίλ πληρωμών για τα ασφαλιστικά ταμεία, για τις για την φορολογική διοίκηση, για τα πάντα. Ακόμα και για τα ιδιωτικά χρέη. Επομένως, θέλουμε ο άλλος να γνωρίζει το μητρό εμβολιασμών, τη συνταγογράφηση, τον τραπεζικό μας ή φορολογικό μας προφίλ πληρωμών, το ιδιωτικό προφίλ πληρωμών ή τι ακριβώς έχουμε ζητήσει από τη δημόσια διοίκηση τα τελευταία χρόνια ή τι θα ζητήσουμε ή τι εκκρεμεί ακόμα. Αυτά τα θέλουμε όλα να τα κυκλοφορούμε σε κάτι που μπορεί να μας το ρουφήξουν από απόσταση μισού ενός μέτρου ή 30 εκατοστών. Ρωτάω. Κάποιοι μπορούν να πούν ναι, θέλω. Ωραία. Όπως το έκανε λοιπόν η Αγγλία, για να πάμε και τι κάνει ο υπόλοιπος κόσμος. Όπως το έκανε λοιπόν η Αγγλία, που πήρε πίσω την υποχρεωτικότητα και το έχει σε θελοντική βάση. Όπως το έκανε η Ελβετία, που έκανε referendum, δημοψήφισμα, και απαγόρευσε τη χρήση, τουλάχιστον προς ώρας, του ψηφιακής ταυτότητας. Όπως το έκαναν άλλες χώρες. Ας ακολουθήσουμε και εμείς. Ή ας κάνουμε αυτό που αυτή τη στιγμή υποχρεούμαστε να κάνουμε. Δηλαδή, ας βγάλουμε ένα τύπου διαβατήριο σαν ταυτότητα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε αυτό. Υπάρχουν εναλλακτικές. Αυτό είναι και η λύση. Η λύση που θα σας δώσω λίγο μετά, νομικά βάσιμη, όπως πάντα νομικά βάσιμα μιλάω, νομικά βάσιμη θα είναι και η λύση, τουλάχιστον μέχρι το 2031 τον Αύγουστο να έχουμε απαλλαγή. Δεν θα έπρεπε, δεν θα ήταν πολύ λογικό να δημοσιευτεί αυτή η σύμβαση που υπογράφηκε μεταξύ της ιδιωτικής εταιρείας και του δημοσίου? Δεν θα έπρεπε να ξέρουμε και εμείς οι πολίτες μέχρι πού φτάνει η ιδιωτική εταιρεία
και πού αρχίζει το κράτος ή μέχρι πού επεμβαίνουν και οι δύο στην ζωή μας. Μιλάμε για μία σύμβαση άνω του μισού δισεκατομμυρίου ευρώ. Αλλά τι να πούμε, όταν υπεγράφει σύμβαση με πάνω από 35 δις ευρώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να αγοράσουμε εμβόλια με απευθείας ανάθεση, παρακάμπτοντας το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και την διακομματική Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και έγινε μήνυση γι' αυτό, όχι από κάποιον απλό πολίτη, αλλά από τους New York Times προς την κυρία Φόντε Λάιεν πριν από 1,5 χρόνο, για κάποιες πολιτικές σκοπιμότητες. Αυτό δεν με ενδιαφέρει εμένα. Με ενδιαφέρει η ουσία του ζητήματος. Και η ουσία του ζητήματος είναι μία. 35 δις αυτοί και για τα ελληνικά δεδομένα 500 τόσα εκατομμύρια, μισό δις εμείς, για κάτι το οποίο δεν προσφέρει τίποτα στον Έλληνα πολίτη, αντιθέτως του παίρνει την ατομική ελευθερία και κάνει κόσκινο την ιδιωτική του ζωή και φεϊβολάν, ψηφιακό φεϊβολάν, στον οποιοδήποτε επιβουλεύεται να ρουφήξει στοιχεία, προσεγγίζοντάς σε δίπλα σου με ένα απλό μηχάνημα των 100-200 ευρώ μπορεί να ρουφήξει όλη την προσωπική σου ζωή. Και όλο αυτό ανετέθη σε μια ιδιωτική εταιρεία. Ρωτάω, εμπιστευόμαστε δηλαδή εμείς μια ιδιωτική εταιρεία όλο μας το προσωπικό αρχείο, όλη μας τη ζωή, το πολεοδομικό μας μητρό, το περιβαλλοντικό μας μητρό, το υγειονομικό μας, τα φάρμακα που παίρνουμε, πότε νοσηλευτήκαμε, τι πληρώσαμε στην εφορία ή τις τράπεζες, τι χρωστάμε σε κάποιον ιδιώτη, όλη τη ζωή φίλο και φτερό σε έναν ιδιώτη, και πού θα πάει τα στοιχεία μας αυτός ο ιδιώτης. Ακριβώς. Πού, ποιον θα μηνύσει αύριο το πρωί ο Κανάκας, ο Μαυραγάνης και ο Κραστάνας, εάν υποπέσει, μπορεί να μην υποπέσει ποτέ, στην αντίληψή του ότι τα προσωπικά του ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα έγιναν ψηφιακό φύλλο και φτερό και φεϊβολάν. Ποιον θα μηνύσει? Την ιδιωτική εταιρεία, η οποία τότε μπορεί να έχει πτωχεύσει, να έχει φύγει, να έχει αλλάξει ιδιοκτήτες, να έχει εξαφανιστεί και να έχει πάρει το έργο ένας νέος εργολάβος? Ηλία, να σας διακόψω και πάλι, με συγχωρείτε, αλλά είστε έτσι χυμαρώδης σήμερα και έχω αρκετές ερωτήσεις. Τι εγγύηση δίνει το κράτος σε περίπτωση διαρροής των προσωπικών δεδομένων ενός πολίτη? Υπάρχει αποζημίωση, υπάρχουν ποινές στην εταιρεία, πρόστιμα? Λέει λοιπόν μέσα ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός ότι όταν λέει θα πάρεις τα στοιχεία για να καταρτήσεις την ταυτότητα, θα πρέπει να τα κρατήσεις το πολύ 90 μέρες. Το πολύ 90 μέρες. Και θα πρέπει, λέει, να δίνεις πρόσβαση στον πολίτη, ώστε αυτό ανά πάσα στιγμή να μπορεί να το εξακριβώσει. Εγώ ρωτάω τώρα τον προγραμματιστή και τεχνικό δικτύων με την τεράστια εμπειρία του, που γράφει ακόμα και κώδικες δικούς του, Γιώργο Κραστάνα. Είναι εφικτό αυτό, Γιώργο Κραστάνα? Δηλαδή εγώ μπορώ να ελέγξω εάν διεγράφησαν τα αρχεία μέσα από το κράτος ή από την ιδιωτική εταιρεία? Και εγώ θα σας πω ότι τα έχουν διαγράψει, αλλά τα βάλαν και σε ένα στικάκι το οποίο έπεσε σε ένα σιρτάρι δίπλα και το έχουν ξεχάσει. Στο να πάρουν και ένα μηχάνημα, να σκανάρουν και να ταυτοποιούν την κάρτα του πολίτη, όχι την ταυτότητά σου, διότι έχει το δεύτερο τσιπάκι μέσα, δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Προσέξτε να δείτε την κάρτα του πολίτη, όχι την ταυτότητα. Γι' αυτό φέρνει και 2 τσιπάκια. Ακριβώς. Κοιτάξτε τι παιχνίδι ετοιμάζεται να γίνει αυτή τη στιγμή πάνω στην πλάτη των πολιτών. Μα επειδή ξέραν ότι δεν μπορούσε να περάσει η κάρτα του πολίτη λόγω του νόμου που τότε είχα πετύχει,
επαναλαμβάνω, είναι ο νόμος, όποιος θέλει να τον βρει, 4325-2015, άρθρο 10, τελευταία γραμμή, σε καμία περίπτωση το σύστημα ταυτοποίησης δεν μπορεί να περιλαμβάνεται σύστημα εντοπισμού θέσης ή βιομετρικά στοιχεία. Αυτό ήταν για την κάρτα του πολίτη τότε. Επειδή υπήρχε αυτό, είπαν να το βάλουν μέσα στην ταυτότητα και να πούνε ταυτότητα είναι, δεν είναι ταυτότητα. Και το ξεκαθαρίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ευρωπαϊκό Κανονισμό, ότι δεν είναι ταυτότητα. Γιατί απαιτεί μόνο για την ταυτότητα, το ξαναλέω, δακτυλικό αποτύπωμα και φωτογραφία. Όλα τα υπόλοιπα είναι εκ του πονηρού. Πώς θα μπορούσε να γίνει αντιληπτή από το ίδιο το κράτος η πιθανή πώληση στοιχείων και δεδομένων των πολιτών από μια ιδιωτική εταιρεία? Γιατί αυτά τα στοιχεία που θα έχει αυτή η ιδιωτική εταιρεία που θα βγάλει τις ταυτότητες αφορούν και ευαίσθητους τομείς όπως η αστυνομία, όπως οι ένοπλες δυνάμεις. Άνθρωποι αποτελούν και αυτές τις δυνάμεις. Οπότε πώς ξέρω εγώ σαν πολίτης ότι αύριο την άλλη δεν θα εκβιαστεί κάποιος άνθρωπος ή δεν και δεν θα υπάρχει εμπλοκή ξένων υπηρεσιών στα άδυτα, ας το πούμε, αν υπάρχουν και άδυτα στην Ελλάδα, αλλά της άμυνας, της κατασκοπίας, αντικατασκοπίας. Θα έρθω λοιπόν εγώ και θα κάνω αγωγή στο ελληνικό δημόσιο. Και θα πω, εδώ θα καταλήξουμε. Ναι. Διαπίστωσα ότι έχει γίνει χρήση κάποιου στοιχείου μου από μία εταιρεία ιδιωτική, η οποία δεν μπορεί να τα βρει κι αλλού τα στοιχεία, παρά μόνο μέσα από το δικό σας αρχείο που το χρησιμοποιεί και το διευθύνει μία ιδιωτική εταιρεία. Ναι. Θέλετε να μου απαντήσουν? Απόδειξε ότι τα πήραν τα στοιχεία από την ιδιωτική εταιρεία που εμείς έχουμε βάλει ως εργολάβο και δεν στα υπέκλεψαν εσένα, αφήνοντας κάπου την ταυτότητά σου και τα ρουφήξανε. Αυτό που λέγαμε πριν. Απόδειξε το. Και ξέρετε τι θα κάνουν? Θα εμφανίσουν 10-15 περιπτώσεις δημοσιογραφικά. Αργότερα, όταν θα πάρουν τις ταυτότητες πολλοί άνθρωποι, θα εμφανίσουν περιπτώσεις hacking και θα πούνε, να το βλέπετε, χακάρονται. Άρα έτσι σας παίρνουν τα στοιχεία. Με χακάρισμα. Δεν τα δίνει η ιδιωτική εταιρεία. Ακριβώς. Αν δεν τα αποδείξεις, δεν αποδεικνύεται στην πραγματικότητα. Ακριβώς. Άρα μιλάμε και εδώ για ακαταδίωκτο, κύριε Μαυραγιάννη, ουσιαστικά ακαταδίωκτο. Τι να βρεις, ποιο να βρεις, πιάσε το αυγό και κούρεψέ το που λέμε, έτσι δεν είναι? Δεν υπάρχει. Όποιος παραχωρήσει την ίδια του τη ζωή, πρέπει να το αντιληφθεί. Όποιος παραχωρήσει την ίδια του τη ζωή σε ψηφιακή μορφή σε μία ιδιωτική εταιρεία, θα είναι άξιος της τύχης του. Εγώ θέλω να προσθέσω λοιπόν τη λύση. Η λύση λοιπόν εδώ πέρα είναι μία και βασίζεται στον ίδιο τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό, στο άρθρο 5, παράγραφος 1 και 2, 1157 του 2019. Αυτός με τον οποίο λειτουργεί η ελληνική κυβέρνηση σήμερα. Στο 5 παράγραφος 1 και 2 λοιπόν λέει το εξής. Δελτία ταυτότητος που δεν πληρούν τις προϋποθέσεις του άρθρου 3, τεχνικές προδιαγραφές κλπ, παύουν να ισχύουν είτε κατά τη λήξη τους, είτε το αργότερο στις 3 Αυγούστου 2031. Πότε όμως? Πάει από κάτω και το διευκρινίζει το πότε. Κατά παρέκκληση, λέει από την παράγραφο 1, τα δελτία ταυτότητος που δεν πληρούν τα ελάχιστα πρότυπα ασφάλειας του ICAO 9303, δεύτερο μέρος, θα σας πω ποιο είναι το δεύτερο μέρος, παύουν να ισχύουν στις 3 Αυγούστου 2026. Είναι αυτό που λέει η κυβέρνηση, ότι ό,τι και να κάνετε το 2026 τελειώνουν οι ταυτότητες. Ποια είναι η εξαίρεση που λέει εδώ πέρα τα δελτία ταυτότητος ή οποιαδήποτε άλλα στοιχεία τα οποία έχουν το πρότυπο ΑΕΚΑΟ 9303 παράγραφος 2, μέρος 2.
είναι τα διαβατήρια. Τα διαβατήρια, λοιπόν, που έχουν μόνο τη φωτογραφία και το δαχτυλικό αποτύπωμα, κάνουν ταυτοποίηση, σου δίνουν τη δυνατότητα να επικοινωνήσεις με το δημόσιο και να πας όπου στον κόσμο θέλεις. Και έχεις απαλλαγή μέχρι τις 3 Αυγούστου 2031 και πιθανόν και αργότερα, δεδομένου ότι ταυτοποίηση από τα διαβατήρια ούτως ή άλλως θα γίνεται. Αλλά μέχρι τις 3 Αυγούστου 2031 γράφεται το 5 παράγραφος 1 και 2 ότι εφόσον έχεις έγγραφο ταυτοποίησης, το οποίο έχει το πρότυπο ICAO 9303 μέρος δεύτερο, το μέρος δεύτερο είναι ακριβώς αυτό που λέει για δαχτυλικό αποτύπωμα και φωτογραφία, δηλαδή διαβατήριο, τότε καλύπτεσαι μέχρι τον Αύγουστο του 2031. Κύριοι, λοιπόν, αντί να τρέχετε, να ξεροσταλιάζετε, να πηγαίνετε να εκδίδετε δελτία ταυτότητας, η λύση είναι πηγαίνετε και εκδώστε 10 χρόνια ισχύει, διαβατήριο, όπως αυτή τη στιγμή εκδίδεται, με φωτογραφιούλα και δαχτυλικό αποτύπωμα. Και χαίρετε, τελειώσατε. Αυτή είναι η λύση και επειδή νομίζουν κάποιοι ότι δεν μιλώ για το θρησκευτικό κομμάτι, επειδή πιθανόν δεν είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, σας λέω ότι είμαι από τους ανθρώπους που μπορεί να προσέχομαι και 1 ώρα την ημέρα. Αλλά θέλω να μην υποτιμήσω τα πράγματα. Κάποιοι λοιπόν θέλουν απλώς και μόνο να τα κάνουν τα πράγματα λαϊκίστικα, είτε επειδή δεν ξέρουν την ουσία των πραγμάτων, είτε επειδή τους είπαν να το κάνουν έτσι, για να είναι εύκολη η αντιμετώπιση από την άλλη πλευρά. Όταν τα θρησκευτικά κείμενα μιλούν για την μείωση της ανθρώπινης ελευθερίας και ότι θα παγιδευτούν οι άνθρωποι μέσα από ένα ψηφιακό αποτύπωμα, δεν εννοούν ότι το πρόβλημα είναι ο αριθμός, αλλά ότι το πρόβλημα είναι ο ένας αριθμός που μέσω αυτού θα σου πάρουν την ελευθερία και από εκεί και πέρα, αφού δεν θα έχεις ελευθερία, θα χορεύεις όπως εκείνοι θέλουν το σκοπό τους. Και ο Θεός και ο Χριστός έταξε τον άνθρωπο να είναι ελεύθερος. Ακριβώς. Ακριβώς.